Γεώργιος Καραϊσκάκης, το λιοντάρι της Ρούμελης, 1782-1827. Γεώργιος Καραϊσκάκης ή Καραΐσκος αποτελεί μία από τις πιο θρυλικές μορφές της Επαναστάσεως του 1821. Υπήρξε στην αρχή σπουδαίος αμαρτωλός και στη συνέχεια κατέστη κορυφαίος στρατηγός της Επανάστασης του 1821. Το επιθετό του μάλλον είναι υποκοριστικό του Καραΐσκος, που απαντάται ως οικογενειακό επώνυμο στις επαρχίες Βάλτου, Καρπενησίου, Φαρσάλων, Καρδίτσας, Βόνιτσας και άλλα. Το δε επώνυμο Καραΐσκος είναι σύνθετο από τη τουρκική λέξη καρά και ίσκος. Πιο συγκεκριμένα, το κανονικό του επίθετο, όπως και του αρματολού πατέρα του, ήταν ίσκος. Αλλά λόγω της περήφανης και σκληρής προσωπικότητας που διαμόρφωσε στα δύσκολα χρόνια και δυστυχισμένα παιδικά του χρόνια, προσδόθηκε από όλους σαν αντάξιο προσωνύμιο μπροστά από το επιθετό του το λίμα καρά, που σημαίνει μεγάλος και φοβερός. Το τελικό του επίθετο Καραϊσκάκης διαμορφώθηκε από το γεγονός ότι λόγω της τουρκικής σκλαβιάς αναγκάστηκε από παιδί να γίνει κλέφτης στα βουνά τα πρώτα χρόνια. Η πιο σκοτεινή περίοδο της ιστορίας του Καραϊσκάκη θεωρείται η παραμονή του στην αυλή του Αλή Πασά, μέχρι που λιποτάκτησε και πήγε στο Κατσαντόνι. Όπως σημειώνει ο Γιάννης Βλαχογιάννης, γεννήθηκε στο Μαυρομάτι της Καρδίτσας το 1782 και ήταν νόθος γιος του αμαρτωλού του Βάλτου Δημήτρου Ίσκου ή Καραΐσκου από τη Δούνιστα, σημερινός σταθμός Ετωλακαρνανίας, και της ζωής Δημισκή ή Δημισκή από τη Σκουλακαρία Άρτας, ανιψίας του αρματολού των Ραδοβιζίων Γόγου Μπακόλα. Η μητέρα του, μετά το θάνατο του Ιωάννη Μαυροματιώτη, που ήταν ο πρώτος σύζυγός της, έγινε καλόγρια. Ερωτεύτηκε όμως τον Καραΐσκο, από τον κρυφό αυτό δεσμό γεννήθηκε ο Καραϊσκάκης. Γι' αυτό έμεινε το παρατσούκλι, γιος της καλόγριας. Από την παιδική του ηλικία ήδη κάνει τα πρώτα του βήματα σαν κλέφτης. Ο Καραϊσκάκης γίνεται περισσότερο γνωστός μετά την ενηλικίωσή του. Νεαρός έπεσε στα χέρια του Αλή Πασά των Ιωαννίνων, που φυλακίστηκε για παράνομες πράξεις. Εκεί όμως έμαθε και κάποια γράμματα. Έτσι αρχικά υπηρέτησε στην αυλή του Αλή Πασά και τον ακολούθησε στην εκστρατεία του κατά του περίφημου Πασβάνογλου, φίλου του Ρίγα Φεραίου. Στην εκστρατεία εκείνη ο Καραϊσκάκης εκμαλωτίστηκε από τις δυνάμεις του Πασβάνογλου και κρατήθηκε για κάποιον χρόνο. Στη συνέχεια επέστρεψε στην αυλή του Αλή Πασά. Λέγεται πως όταν ο Αλή Πασάς ρώτησε κάποτε το Καραϊσκάκη τι θα ήθελε να του προσφέρει, εκείνος του απάντησε: «Αν με γνωρίζεις άξιο για αφέντη, κάνε με αφέντη. Αν για δούλο, κάνε με δούλο». Κατά την πρώτη παραμονή του στην αυλή του Αλή Πασά, παντρεύτηκε την Κόλφο από την οικογένεια των Ψαρογιανναίων από το χωριό Σύντου και απέκτησε την πρωτότοκη θυγατέρα του Πινελόπη, κατόπιν σύζυγο του Ανδρέα Νοταρά, υπουργού του Όθωνα. Όταν το καλοκαίρι του 1820 πολιορκήθηκε ο Αλή Πασάς από τα σουλτανικά στρατεύματα, ο Καραϊσκάκης παρέμεινε μαζί του και αγωνίστηκε πέρα αυτού. Αργότερα όμως προσχώρησε στους πολιορκητές, αλλά γρήγορα απομακρύθηκε και από αυτούς. Κατάφερε δε τότε να αποσύρει από τα πολιορκημένα Ιωάννινα την οικογένειά του και να τη στείλει στην Ίσο Κάλαμο, που τότε θεωρούταν ασφαλές μέρος για τους Έλληνες αμάχους. Κατά τους πρώτους μήνες του 1821 προσπάθησε να εξεγείρει σε επανάσταση κατά των Τούρκων την περιοχή της Βόνιτσας, αλλά στην αρχή ανεπιτυχώς, διότι οι προύχοντες της περιοχής θεωρούσαν πως δεν ήταν ακόμη κατάλληλος ο καιρός. Στην συνέχεια πήγε στα Τζουμέρκα,
όπου εκεί ύψωσε τη σημαία της Επανάστασης, η οποία διαδόθηκε πολύ γρήγορα στις όμορες επαρχίες και από εκεί στο Μακρινόρος, όπου και συμμετείχε ο ίδιος στις γενόμενες εκεί συμπλοκές. Δράση 1821-1823. Κάτοχος πλέον των Αγράφων, στην αρχή απέφυγε να προσβάλλει τους Τούρκους, υποκρινόμενος υποταγή στο Σουλτάνο, προκειμένου να αποφύγει επιδρομές των Τούρκων στην περιοχή του. Το 1822 ήρθε σε έντονες προστριβές με τον Γιάννη Ράγκο, που αξίωνε και αυτό στην αρχηγία των Αγράφων. Με την εισβολή των Τούρκων στη στερεά Ελλάδα, Νοέμβριος του 1822, ο Καραϊσκάκης ειδοποίησε από το Άγραφα τον γέροντα Πανουργιά ότι διαπραγματεύτηκε προσωρινά με τους Τούρκους να αρχηγεύσει στα Άγραφα και έτσι αυτοί να μην έλθουν, ενώ τα δικαιώματα θα τα έστελνε ο ίδιος σε εκείνους. Έτσι ενωμένοι ο Καραϊσκάκης με το Στουρνάρη και τον Γρηγόρη Λιακάτα προέβησαν σε συμφωνία με το Βαλί της Ρούμελης Χουρσίτ Πασά, εξαγοράζοντας τον καιρό και περιμένοντας τα αποτελέσματα των εκστρατιών του κατά του Μεσολογγίου, κατά της Ανατολικής Ελλάδας, καθώς και της εκστρατείας του Δράμαλη, και αν χρειάζονταν στρατιωτική βοήθεια να τους πέμψει, έγραφε τότε ο Καραϊσκάκης. Μόλις ξέσπασε η Επανάσταση, ο Γόγος, Μπακόλας και ο Καραϊσκάκης έκαψαν τον οχυρό πύργο του χωριού Καλύβια του Μάλιου, επαρχία Ραδοβιζίου. Τα Άγραφα και το Αρματολίκι αυτών, τα τελευταία χρόνια πριν την Επανάσταση, τα κατήχαν οι απόγονοι του περίφημου Γιάννη Μπουκουβάλα, που πέθανε το 1872. Ο Καραϊσκάκης από νεαρή ηλικία φιλοδοξούσε να γίνει κάποια μέρα καπετάνιος των Αγράφων και το κατόρθωσε πράγματι το 1821, βοηθούμενος από τον Γιάννη Ράγκο και τους περί αυτών Βαλτινούς, αναγνωρισμένος ακόμη και από τις Σουλτανικές Αρχές της Λάρισσας. Μετά τη λύση της πρώτης πολιορκίας του Μεσολογγίου, 31 Δεκεμβρίου του 1822, όταν μέρος του στρατού του Ομέρ Βριώνη και του Κιωταχή χρειάστηκε από το Αγρίνιο να μετακινηθεί, διερχόμενος από τα Άγραφα, στρατού του, οποίου ηγούταν ο Ισμαήλ Πασάς Πλιάσας, Ισμαήλ Χατζής Μπέντου και Άγος. Ο Καραϊσκάκης προκατέλαβε με 1.000 περίπου άντρες τη διάβαση και ανάγκασε τους εχθρούς κοντά στο Άγιο Βλάση να οπισθοχωρήσουν στο Αγρίνιο μετά από πεισματώδη μάχη. Ο ίδιος στη συνέχεια αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τα Άγραφα και να μεταβεί στην Ιθάκη προκειμένου να συναντήσει έμπειρους γιατρούς για την αντιμετώπιση της φυματίωσης από την οποία έπασχε. Οι γιατροί λίγες ελπίδες ζωής έδωσαν στον ήρωα και του συνέστησαν να μείνει στο νησί. Επιστροφή δίκη. Ο Καραϊσκάκης, νοσταλγώντας τη Ρούμελη και τα Άγραφα, επέστρεψε από την Ιθάκη στο Μεσολόγγι και ζήτησε επίμονα να διοριστεί αρχηγός των ελληνικών πλέον όπλων της επαρχίας Αγράφων. Αλλά ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος δεν δέχτηκε, θεωρώντας τον εαυτό του ικανό και άξιο στρατηγό, αλλά και από αντιζηλία για τις ικανότητες του Καραϊσκάκη. Οι Τσαβελέοι αλλά και άλλοι οπλαρχηγοί ήταν υπέρ του, ενώ εναντίον του ήταν μόνο Μαυροκορδάτος, που θελημένα παραγνώριζε τον ήρωα προκειμένου να υποστηρίξει περί αυτών Γιαννάκη Ράγκο. Συνέβησαν τότε κάποιες συμπλοκές μεταξύ των οπαδών του Καραϊσκάκη και των Μεσολογγιτών, όταν εκείνοι κατέλαβαν το Αιτωλικό και ευνίδια το Βασιλάδι, τα οποία και αργότερα περιήλθαν στην υπομαυροκορδάτου διοίκηση του Μεσολογγίου. Τότε ο Μαυροκορδάτος κατηγόρησε τον Καραϊσκάκη μετά από ομολογία του Κωνσταντίνου Βουλπιώτη, που είχε μεταβεί στα Γιάννενα, ότι ο γιος της Καλόγριας είχε στείλει επιστολή στον Ομέρ Βριώνη με την υπόσχεσή του να παραδώσει το Μεσολόγγι και το Αιτωλικό.
Έτσι διόρισε επιτροπή, προκειμένου να εξετάσει την αποκάλυψη της προδοσίας. Στις 30 Μαρτίου του 1824 συστάθηκε η παραπάνω επιτροπή και στις 2 Απριλίου του 1824, σε 3 μέρες, εκδόθηκε προκήρυξη των εγκλημάτων του Καραϊσκάκη με τίτλο «Προσωρινή διοίκηση της Ελλάδος». Κατά την προκήρυξη, που ήταν πράξη διοικητική και όχι δικαστική, η εν λόγω επιτροπή έκρινε το Καραϊσκάκη ένοχο εσχά της προδοσίας άνευ δίκης. Παρόλα αυτά, είναι αμφίβολο αν η απόφαση εκείνης της επιτροπής δημοσιεύτηκε ποτέ. Πάντως ο ήρωας στερήθηκε όλων των βαθμών και των αξιωμάτων του και διατάχθηκε να αναχωρήσει από το Αιτωλικό. Οι δε πολίτες διατάχθηκαν να αποφεύγουν κάθε επικοινωνία με τον εχθρό της πατρίδας, τον Καραϊσκάκη, εφόσον αυτός δεν μετανοήσει και προσπέσει στο έλεος των Ελλήνων και ζητήσει συγχώρεση, θεωρώντας ότι το έλεος των Ελλήνων το εκπροσωπούσε ο Μαυροκορδάτος. Ανάλογη απόφαση δεν είχε προηγουμένως εκδοθεί ούτε κατά των Τούρκων. Έτσι στις 3 Μαΐου του 1824, ανήμερα της έκδοσης της προκήρυξης, ο Καραϊσκάκης με πολλούς οπαδούς του αναχώρησε από το Αιτωλικό και επιχειρώντας ανεπιτυχώς να καταλάβει τα άγραφα, μετέβη στο Καρπενήσι. Στις 27 Μαΐου του ίδιου έτους ζήτησε γράφω συγγνώμη από τον Μαυροκορδάτο, που όμως δεν εισακούστηκε. Τελικά, στις 25 Ιουνίου του 1824 κατέφυγε στον Άφλιο, όπου η κυβέρνηση του αναγνώρισε όλους τους βαθμούς και τα αξιώματά του. Αντιστρατηγία. Όμως στα τέλη του 1824 και χωρίς σχετική διαταγή της κυβέρνησης, ο Καραϊσκάκης έλαβε μέρος μαζί με τον Κίτσο Τσαβέλα και άλλους ρουμελιώτες στο δεύτερο εμφύλιο πόλεμο κατά των λεγόμενων ανταρτών, προχωρώντας ο ίδιος στη λαιλασία των οικειών των Ζαΐμιδων στη Κερπινή των Καλαβρίτων. Αμέσως μετά έσπευσε και συμμετείχε στη μάχη του Κρομιδίου, περιοχή Μεθόνης. Μετά το τέλος του δευτέρου εμφυλίου πολέμου, ο Κολέτης ενίσχυσε το Καραϊσκάκη και με άλλους πολλούς στερεοελαδίτες από το Μοριά και τη Ρούμελη, εφοδιάζοντάς τον με χρήματα, τρόφιμα και πολεμικό υλικό. Αμέσως μετά την αποκατάστασή του, ο Καραϊσκάκης διατάχθηκε από την κυβέρνηση να εκστρατεύσει στην Ανατολική Στερεά επικεφαλής 300 μισθοφόρων. Επίσης, χωρίστηκε και η περιοχή των Αγράφων σε 2 τμήματα και το μεν ανατολικό αποδόθηκε στον Καραϊσκάκη, το δε δυτικό στο Γιαννάκη Ράγκο. Έτσι κοντά στα Σάλωνα, Άμφισσα, συγκροτήθηκε το πρώτο ελληνικό στρατόπεδο. Ο δε Καραϊσκάκης, που είχε αποκτήσει τη γενική εκτίμηση των οπλαρχηγών, εκλέχτηκε από εκείνους στρατοπεδάρχης απολύτου εξουσίας. Στις αρχές του Μαΐου του 1825, ο Καραϊσκάκης επανέρχεται στη Στερεά και κατά τα μέσα του καλοκαιριού βρίσκεται σε πλήρη δράση, διορισμένος ως γενικός αρχηγός όλων των εκτός Μεσολογγίου ελληνικών στρατευμάτων. Κατά τον ίδιο χρόνο, που αυτό πολιορκείται από το Κιουταχή και έπειτα από τον Ιμπραήμ Πασά της Αιγύπτου. Τότε ο Καραϊσκάκης μαζί με τον Τσαβέλα καταστρώνουν ένα μεγαλεπίβολο σχέδιο περικύκλωσης από ξηράς όλων των Τούρκων που πολιορκούσαν το Μεσολόγγι, σε συνεννόηση πάντα με τους πολιορκημένους. Το περίφημο εκείνο σχέδιο άρχισε να εκτελείται τμηματικά από τις 21 μέχρι 25 Ιουλίου του 1825, χωρίς όμως να ολοκληρωθεί. Επέφερε όμως διακοπή της πολιορκίας, ενώ οι απώλειες των Τούρκων υπήρξαν σοβαρότατες. Το δε ηθικό των πολιορκημένων αναπτερώθηκε. Στην συνέχεια ο Καραϊσκάκης με 3.000 άντρες έσπευσε στα Άγραφα, όπου εκεί αποδεκάτησε πολλούς Τούρκους, καθώς και τουρκίζοντες χριστιανούς. Από εκεί προχώρησε στην περιοχή του Βάλτου και μέσω των τουρκικών οχυρωμάτων διήλθε τη λάσπη του
Καρβασαρά, όπου έδωσε νικηφόρα μάχη 1η Νοεμβρίου του 1825 και τελικά στρατοπέδευσε στο Δραγαμέστο, σημείο αστακός. Τη νύχτα της 10ης και 11ης Απριλίου του 1826, όταν το προπήγειο της Επανάστασης, η πόλη των ελευθέρων πολιορκημένων, το Μεσολόγγι έπεσε, ο Καραϊσκάκης βρισκόταν ασθενής στο πλάτανο της ναυπακτίας. Παρά τα αυτά, έστειλε στη γέφυρα της Βαρνάκοβας παρατηρητές να δουν πόσοι και ποιοι σώθηκαν από την ηρωική εκείνη φρουρά του Μεσολογγίου. Παρότι ο πλάτανος ήταν έρημος και ο ίδιος ασθενής σε στρώμα, ετοίμασε ψωμί και σφαχτά που μοίρασε πλουσιοπάραχα στα πιναλαία εκείνα λείψανα του Μεσολογγίου. Στις 17 Ιουνίου ο Καραϊσκάκης, μαζί με πολλούς από εκείνους τους μαχητές, φτάνει στον Ναύπλιο. Η Επανάσταση ήδη στη Δυτική Στερεά είχε σβήσει και στην Ανατολική. Μόνο η Ακρόπολη των Αθηνών, η Κάζα και τα Δερβενοχώρια κατήχονται από Έλληνες. Τον Ιούνιο της ίδιας χρονιάς, αν και βρισκόταν σε προχωρημένο στάδιο φυματίωσης, υπό την θεραπεία του Ελβετού γιατρού, πρότεινε στην εδρεύουσα Διοικητική Επιτροπή να αναλάβει ο ίδιος τον αγώνα στην Στερεά. Είχε όμως προσκληθεί και από τον Κριεζώτη και από τον Βάσο, που δρούσαν ήδη στην Αττική και στην Ελευσίνα. Ο Ανδρέας Ζαΐμης, πρόεδρος του Νεαπαγούς Διοικητικής Επιτροπής, θεώρησε το γιο της Καλόγριας ως τον αξιότερο στρατιωτικό για τη Γενική Αρχιστρατηγία και τον αναγνώρισε ως αρχιστράτηγο, παρότι είχε παλιότερα κατατρεχθεί από εκείνον και είχε υποστεί λαιλασίες της οικίας του. Στις 19 Ιουνίου του 1826, ο Καραϊσκάκης, επικεφαλής 680 περίπου ανδρών, ξεκίνησε από τον Ναύπλιο για την Στερεά, στην οποία είχε εισβάλει ο Μέρ Πασάς της Καρίστου και ο Κιωταχής από τη Θήβα. Πολύ σύντομα ο Κιωταχής, λόγω της στρατιωτικής δυνότητας του Καραϊσκάκη, βρέθηκε από πολιορκών σε θέση πολιορκημένου. Με υπόδειξη του Καραϊσκάκη συγκροτήθηκε στην Ελευσίνα γενικό ελληνικό στρατόπεδο. Στις 5 και 7 Αυγούστου του ίδιου έτους επήλθε η πρώτη αψημαχία στο Χαϊδάρι, την οποία ακολούθησαν και άλλες, φοβούμενος ο Κιωταχής την καταμέτωπο επίθεση από τα κυκλωτικά πάντα σχέδια του Καραϊσκάκη. Στις αψημαχίες εκείνες ο Καραϊσκάκης και ο Φαβιέρος διαφώνησαν περί της τακτικής του πολέμου. Όταν όμως ο Κιωταχής κατέλαβε την κάτω πόλη των Αθηνών, ο Καραϊσκάκης ενίσχυσε τη φρουρά της Ακρόπολης με περιορισμένο σώμα υπό τον Κριεζώτη, που κατέφερε να εισέλθει στις 10 Οκτωβρίου του 1826. Τον ίδιο μήνα και 15 ημέρες μετά τις 25 Οκτωβρίου, ο Καραϊσκάκης εκστράτευσε στη Βιωτία, στη Φθιώτιδα και στη Φωκίδα, από όπου απέκοψε τις τουρκικές εφοδιοπομπές, ολοκληρώνοντας έτσι τον αποκλεισμό του ανεφοδιασμού των Τούρκων. Στις 18 Νοεμβρίου του 1826, ο επικεφαλής των τουρκαλβανικών σωμάτων Μουσταφά Μπέης στρατοπεδεύει στη Δάβλια, δίπλα στη μονή της Ιερουσαλήμ, προκειμένου να διανυκτερεύσει, προτιθέμενος την επόμενη να φτάσει στην Άμφισσα μέσω της Αράχοβας. Ο Καραϊσκάκης, πληροφορούμενος τις κινήσεις και τις προθέσεις αυτές, τη νύχτα της 18ης προς 19ης Νοεμβρίου σπέβει με 560 άντρες και προκαταλαμβάνει την Αράχοβα, την οποία οχυρώνει με αμέριστη βοήθεια των κατοίκων. Στις 6 ημέρες που ακολούθησαν, 19 έως 24, οι μάχες που δόθηκαν εντός και εκτός της Αράχοβας υπήρξαν συντριπτικές για τους Τούρκους, που από 2.000 που ήταν, μόλις που διασώθησαν περί τους 300. Στις μάχες εκείνες σκοτώθηκαν και 4 Τούρκοι αρχηγοί σωμάτων. Ο Μουσταφά Μπέης, ο αδελφός του
Καριοφίλμπεϊς, ο Ελζάμπεϊς καθώς και ο Κεχαγιάμπεϊς, δυτικά του ναού του Αγίου Γεωργίου της Αράχοβας. Στο τέλος των μαχών, ο Καραϊσκάκης έστησε πυραμίδα από 1500 κεφάλια τουρκαλβανών στρατιωτών. Προχωρώντας σε συνέχεια στην πολιορκία των πύργων της Δόμβρενας, διέταξε να αρχίσει και η προσβολή των Τούρκων που βρισκόταν στην πεδιάδα του Κορείου, 12 Νοεμβρίου του 1826. 2 ημέρες μετά μεταφέρει το στρατόπεδό του από τη Δόμβρενας και την Κεκόση στην μονή Δομπού του Αγίου Σεραφείμ και από εκεί στη μονή του Οσίου Λοκά. Στις 18 Νοεμβρίου στρατοπεδεύει στο Δίστομο, έχοντας ολοκληρώσει εκαθαρίσεις σε όλη την περιοχή. Τις κυκλωτικές αυτές κινήσεις αντιλαμβάνεται γρήγορα και ο Κιουταχής και ειδοποιεί να σπεύσουν σε βοήθεια του ο Μουσταφάμπεϊς από την Αταλάντη και ο Καχαγιάμπεϊς που ήταν νοτιότερα, οι οποίοι και ενώνοντας τις δυνάμεις τους έσπευσαν να καλύψουν τα νότα των Τούρκων που πολιορκούσαν την Ακρόπολη. Στη συνέχεια, διαβλέποντας πως ο Κιουταχής δεν μπορεί να συνεχίσει την πολιορκία χωρίς ανεφοδιασμό, συνεχίζει τις εκαθαρίσεις των περιοχών της Στερεάς. Αρχές Δεκεμβρίου εισέρχεται στο Τουρκοχώρι, το οποίο καταλαμβάνει, ενώ με τα ίδια του χέρια φωνεύει το Μεχμέτ Πασά. Τα δε λείψανα του στρατού εκείνου τα καταδιώκει μέχρι τη Βουδουνίτσα. Στις αρχές Φεβρουαρίου του 1827 ανάγκασε και τον Ομέρ Πασά της Σέβιας που είχε σπεύσει εναντίον του να παραιτηθεί του αγώνα και να επιστρέψει νικημένος στην έδρα του. Στις 23 Φεβρουαρίου του 1827 ο Καραϊσκάκης επιστρέφει στην Ελευσίνα αφού είχε ελευθερώσει όλη τη στερεά Ελλάδα, εκτός του Μεσολογγίου, της Βόνιτσας και της Ναυπάκτου. Το τέλος. Στις αρχές του Απριλίου του 1827 προσήλθαν και οι διορισμένοι από τη συνέλευση της Τριζηνίας κυβέρνησης ο στόλαρχος Πασών των Ναυτικών Δυνάμεων Κόχραν μαζί με τον Τσόρτς, διευθυντή χερσαίων δυνάμεων, προκειμένου να συνδράμουν στον αγώνα. Με τους δύο αυτούς ξένους ο Καραϊσκάκης βαθμιαία περιήλθε σε έρηδες, τόσο για την τακτική του πολέμου, όσο και κατά την οργάνωση και για την καταμέτωπο επίθεση. Οι διορισμοί των ξένων εκείνων προσώπων υπήρξαν αναμφίβολα το μοιραίο σφάλμα που ανέτρεψε την έκβαση του αγώνα. Και τούτο διότι προσπαθούσαν να εφαρμόσουν τακτικές οργανωμένου στρατού, αγνοώντας τις τακτικές των Ελλήνων, την ψυχολογία τους, αλλά και τις μορφολογικές δυνατότητες της περιοχής, επιζητώντας την έξοδο με κατά μέτωπο επίθεση σε πεδιάδα. Επειδή ακριβώς δεν γνώριζαν το είδος αυτού του πολέμου που επιχειρούσαν μέχρι τότε οι Έλληνες. Έτσι, η ανάμειξη αυτών στις πολεμικές ενέργειες με ταυτόχρονες διαταγές του ενός και του άλλου παρέλυσαν τις διαταγές του Καραϊσκάκη. Όταν ο αρχιστράτηγος Καραϊσκάκης επέστρεψε μετά από τετράμηνη νικηφόρα περιοδεία του, έχοντας 1000 περίπου άνδρες στην Ελευσίνα, μετέφερε το στρατοπεδίο του στο Κερατσίνι, στα υψώματα του οποίου έκτισε ταμπούρια, μικρές οχυρώσεις, όπου επανειλημμένα δέχτηκε επιθέσεις των Τούρκων, ιδιαίτερα στις 4 Μαρτίου του 1827, τον ίδιο χρόνο. 2.000 Πελοποννήσιοι υπό τον στρατηγό Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, τους Πετμεζάδες, Σισίνη και άλλους οπλαρχηγούς φτάνουν σε επικουρία του αρχιστράτηγου. Αυτό οδήγησε τον αρχιστράτηγο να επεμβαίνει προσωπικά μέχρι αυτοθυσίας σε όλες τις συμπλοκές, ακόμα και τις μικρότερες. Ένα ακόμα μοιραίο σφάλμα των περιστάσεων εκείνων. Αυτό το αντελήφθη ο Κολοκοτρώνης, ο οποίος και διαμήνυσε στον Καραϊσκάκη να αποφεύγει τις άσκοπες αψημαχίες και ακροβολισμούς, για να μην φωνεύονται και οι οπλαρχηγοί, τους οποίους κυνηγά το βόλι. Ο Κολοκοτρώνης του τόνιζε μάλιστα
ότι είναι ανάγκη να σώσει τον εαυτό του για να σωθεί και η πατρίδα. Ο Καραϊσκάκης όμως, έχοντας αντίθασο χαρακτήρα, παρά τις συστάσεις και τη κατάσταση της υγείας του, αποφάσισε να ανακόψει τους ακροβολισμούς των Τούρκων. Η επιχείρηση ορίστηκε να πραγματοποιηθεί τη νύχτα της 22ης προς 23η Απριλίου του 1827, έχοντας συμφωνήσει κανείς να μην ξεκινήσει άκερα τους πυροβολισμούς πριν δοθεί το σύνθημα για γενική επίθεση. Το απόγευμα της 22ης Απριλίου ακούστηκαν πυροβολισμοί από ένα κριτικό οχύρωμα. Οι κριτικοί προκαλούσαν τους Τούρκους και καθώς εκείνοι απαντούσαν, οι εχθροπραξίες γενικεύτηκαν. Ο Καραϊσκάκης, παρότι άρρωστος βαριά, έφτασε στον τόπο της συμπλοκής. Εκεί μια σφαίρα τον τραυμάτισε θανάσιμα στο υπογάστριο. Οι γιατροί που ανέλαβαν την περίθαλψή του γρήγορα κατάλαβαν ότι τα κατέληγε. Ο ήρωας μεταφέρθηκε στο στρατοπεδό του στο Κερατσίνι. Αφού μετάλαβε τον αρχόν των μυστηρίων, υπαγόρευσε τη διαθήκη του που ιδιόχειρα υπέγραψε. Τελευταία κουβέντα που είπε στον συμπολεμιστή του στρατηγό Μακρυγιάννη, όταν ο τελευταίος πήγε να τον επισκεφθεί, ήταν «Εγώ πεθαίνω, όμως εσείς να είστε μονιασμένοι και να βαστίξετε την πατρίδα». Την επομένη, στις 23 Απριλίου του 1827, ο αρχιστράτηγος Γεώργιος Καραϊσκάκης υπέκυψε στο θανατηφόρο τραύμα του μέσα στο εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου στο Κερατσίνι, ανήμερα της γιορτής του. Η σωρός του μεταφέρθηκε στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου στην Σαλαμίνα, όπου ετάφη και θρηνήθηκε από το Πανελλήνιο. Αναφέρεται πως όταν ο Κολοκοτρώνης έμαθε τον θάνατο του Καραϊσκάκη, κάθισε σταυροπόδι και μυρολογούσε σαν γυναίκα. Μετά το θάνατο του Καραϊσκάκη, ανέλαβαν ο Κόχραν με τον Τζόρτζ τη διοίκηση της διεξαγωγής της μάχης στην πεδιάδα του Φαλήρου, όπου και ακολούθησε η ολοκληρωτική καταστροφή του Ανάλατου. Στη σημερινή περιοχή Φαλήρου, που είχαν οι Τούρκοι παρασύρει τους Έλληνες μέχρι που τους περικύκλωσαν, ακολούθησε η διάλυση του ελληνικού στρατοπέδου της Ακρόπολης και η ανακατάληψή της και η διάλυση του στρατοπέδου του Κερατσινίου. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή.